Καλώς τα κορίτσια μας. Είναι η κυρία Δήμητρα Ρουμπέση και είναι και η κυρία Όλγα Παπασωτηρίου. Ήρθαμε εδώ για να δείξουμε ακριβώς πώς γίνεται μία λεύκανση, να κάνουμε την διαδικασία. Θα γίνεις Αλέξανδρος Πετρίδης? Όχι τόσο λευκά. Αυτό δεν θέλουμε να το κάνουμε. Δεν θέλουμε. Αυτό είναι λάθος Όσο δηλαδή. πρέπει. Αυτό είναι λάθος. Αυτό είναι λάθος. Κανείς θα πρέπει να δίνει ένα φυσικό αποτέλεσμα πάντα όταν κάνει λεύκανση, όταν κάνει επικαλύψεις με ρητίνες ή όποιες άλλες αισθητικές παρεμβάσεις, έτσι ώστε το αποτέλεσμα να δείχνει φυσικό. Πολύ ωραία. Με ποιο τρόπο κάνουμε τη λεύκανση, ποια Κάνουμε τη λεύκανση με ένα ειδικό σύστημα που φωτίζουμε τα δόντια με ένα φως UVA και γίνεται έτσι πολύ πιο γρήγορα η λεύκανση, πολύ πιο αποτελεσματικά και στη συνέχεια το συμπληρώνουμε με λίγες μέρες μονάχα με μασελάκι που βάζουμε μέσα το λευκαντικό, θα σας το δείξουμε αυτό. Βλέπουμε εδώ πέρα και διάσημα πρόσωπα που έχουν προχωρήσει σε λεύκανση. Είδαμε τον George Clooney λίγο πριν. Ακριβώς. Ο George Clooney είχε κίτρινα δόντια, μικρά δόντια, είχε πρόβλημα και με τα ούλα του, αν βλέπετε. Και πολλές φορές δεν φτάνει απλώς κανείς να κάνει λεύκανση, αλλά θα πρέπει να κάνει και άλλες αισθητικές επεμβάσεις, όπως είναι η ουλογλυπτική, για να δώσει πολύ πιο αρμονικό σχήμα στο χαμόγελο στο τέλος. Και τα δόντια να φαίνονται ίσια, λευκά και αρμονικά. Κυρία Παπασωτηρίου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μάθαμε πολλά πράγματα και φυσικά τη Δήμητρα Ρουμπέση. Να την ευχαριστήσω. Να είσαστε καλά και να έχετε καλό απόγευμα. Επίσης, φιλιά Χριστίνα μου, φιλιά σε όλους. Ευχαριστώ.